σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού. Η αλήθεια είναι πως έχω να κάνω χρόνια βίντεο. Σήμερα είπα να του δώσω μια ευκαιρία να κάνω ένα βίντεο έτσι για την πλάκα μου κυρίως. Έχουμε κανονίσει με τα παιδιά για parkour, προπόνηση. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε Πειραιά. Έχει τρελή βαβούρα από την κίνηση. Στα παιδιά δεν έχω πει τίποτα απολύτως. Θα δούμε την αυθόρμητη αντίδρασή τους. Θα είναι 100% αληθινή, δεν τους έχω πει τίποτα ότι βλογκάρω. Αυτά. Πάμε να δούμε τα παιδιά. Οπ. Πού είσαι, Άγγελε? Καλά, εσύ? Είμαστε εδώ με Άγγελο. Σε λιγάκι έρχεται ο drum. Σε πόσο έρχεται? Κουτί. Και θα πάμε να βρούμε τους άλλους. Θα είναι ο Chris, θα είναι ο Ντορίν. Αυτοί οι δύο θα είναι ακόμα. Εμείς οι τέσσερις τρελή φασάρα στο φλίτο. Ετοιμαστείτε. Είμαστε εδώ με Άγγελο. Θα το βάλω το Instagram του κάπου εδώ πέρα. Να υπάρχει. Λοιπόν, Άγγελε, πόσο καιρό κάνεις parkour? Δεν έχω ιδέα. Από πάντα. Από πάντα? Πολλά χρόνια. Δηλαδή? Οκ. Κοίτα. Parkour εννοώ προπονήσεις ρε μπρο. Δηλαδή, εντάξει, τώρα κατάλαβες τι το λέω. Έχω κάτι βιντεάκια. Ναι. Από το 2021. Καλοκαίρι. Οκ. Άρα εντάξει, κάνεις καιρό. Οκ. Από μικρός τέλος πάντων. Μάλιστα, οκ. Βέβαια δεν το είχες ψάξει από ό,τι μου είχες πει και εμένα, δεν είχες πάει γυμναστήριο. Καλά, όχι ρε. Da, μόνος, γυμναστήριο φέτος. Ναι, έχει ένα εξάμηνο. Λοιπόν, μάγκες, φτάνουμε στο σποτ. Μας περιμένει ήδη ο Chris εκεί πέρα. Είναι και ο Ντορίν να έρθει. Εμείς αργήσαμε κλασικά γιατί στον Πειραιά έχει του κόσμου την κίνηση. Τώρα με τα πλοία. Φτάνουμε και πάμε να ξεκινήσουμε δυναμικά. Νάτος ο πρωτοεμφανιζόμενος. Ντορίν, στο πλάνο μας. Τι έγινε? Προβλήματα με το μηχανάκι όπως πάντα. Και κάποιον βλέπω εκεί στο βάθος, κάποιον βλέπω εδώ να ζεσταίνεται. Έτοιμος να χώσει διπλές. Έτοιμος να χώσει διπλές σήμερα, μήπως είναι? Όχι ακόμα. Τρεις παϊκάρας λοιπόν εδώ στο πλάνο μας. Δεν ξέρω καν ό,τι φαίνεται. Θες κάτι για το vlog? Θες να πεις κάτι στο vlog? Θες κάτι για το vlog? Ωραία. Πότε έχουμε Chris στην ομάδα, Άγγελο, εμένα εννοείται. Ντορίν εκεί στο βάθος ετοιμάζει το μηχανάκι του, δεν ξέρω αν φάνηκε. Πάμε να ξεκινήσουμε ζέσταμα σιγά σιγά γιατί περνάει λίγο η ώρα, αργήσαμε κιόλας. Έλα πες. Το έδωσε για να μπει καλά το vlog. Έχει βάρη. Άμα προλάβουμε πάμε. Πού είσαι Ντορίν? Μέχρι τι ώρα, 8.30, καλά είναι. Νομίζω τώρα που αργήσαμε κιόλας λίγο. Εντάξει, δεν ήμασταν λόγω κίνησης ρε φίλε, τώρα εντάξει. Τι να κάνουμε κι εμείς. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ, το υψάκι. Έχουμε μετά αυτό εδώ το υψάκι. Αυτό εκεί το υψάκι. Έχουμε και από εκεί ένα ύψος. Και πάμε να δώσουμε κάποια flips εδώ, για αρχή ζέσταμα. Και μετά μπορεί να πάμε και μπάρες, θα δούμε. Rodat back, Κοίτα, ξέρεις τι πιστεύω? Δώσε απόσταση. Θα σου πω μια συμβουλή. Δώσε απόσταση και κλείστο για αρχή, μην το κάνεις layout. Για να το δεις λίγο πρώτα. Να δώσεις πρώτα απόσταση, να είσαι σίγουρος ότι θα είσαι από το τσιμεντάκι. Θα με μπερδέψει πολύ αυτό. Ρε, για να το δεις πρώτα σου λέω. Για να το δεις πρώτα σου λέω, κατάλαβες. Θες πάω ό,τι νιώθεις. Οπότε το challenge είναι Rodat. Τροχοστροφή εδώ και back. Αυτό ακριβώς. Κι ας έκλεινες. Θα να πούμε εντωμεταξύ ότι ο Άγγελος δεν το έχει. Όχι, δεν το έχει. Απλά δεν κάνω. Ναι, αυτό δεν είναι έτοιμο για Πότε flips. θα κάνει φρόντο, πότε θα κάνει φρόντο. Κοίτα, όντως μας το είπε η αλήθεια, μας το είπε. Ωραία, το κοιτάει και όλος οπότε θα κάνει φρόντο. Πάμε Ντορίν. Εύκολα, εντάξει, πλάγιο, ναι, εντάξει. Για το ζέσταμα, το έκανα, δεν το ξαναχάσω. Δώσε απόσταση και ας πέσει με κόλλο. Εγώ θα σου πρότεινα. Δώσε λίγο απόσταση και ας πέσει με κόλλο. Ναι ρε,
Άντε μπρο. Russian phone. Ρώσικο, ναι, εντάξει, τώρα κατάλαβα. Ρώσικο. Ναι, μωρέ, έλα. Άσε με να κάνω το κόλπο. Έλα, τελείωνε, έλα. Δεν φτάνει που μπαίνεις και στο vlog, ρε. Αχάριστε. Αχάριστε. Και στήκα του μαξί ήταν. Έλα, πήγαινε. Το έχεις Παύλο, μπορείς, έλα. Όχι. Πάμε, Ράγγελε. Σφιχτά. Μπράβο. Σφίξε πόδια στην προσγείωση, ρε. Webster. Και κάποιος άλλος επίσης. Webster. Πες όταν είσαι έτοιμος, Πες το, ρε. Ναι, μπράβο, ρε. Μπράβο, ρε. Μπράβο, ρε. Έχω να τονίσω ότι έχω να κάνω προπόνηση 2 μήνες. Αυτό ισχύει. Και εγώ έχω να τονίσω ότι με αυτόν εδώ έκανα προπόνηση. Σφίξε! Εξ-out, τι λες, ρε. Ρε θηρίο, φέρε. Ναι, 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 ναι. Δώσ' το. Άντε μπράβο. Άντε μπράβο. Τι είπα? Έλα, ρε. Ναι, ναι. Α, Βούλιαξα και το σταμάτησα κιόλας. Και βούλιαξα και το σταμάτησα. χρόνο το dad back, δεν θα βγει εγώ το dad back, θα πεθάνω. Από εκεί λες, από το δέντρο. Ναι, δεν θα βγω για ένα dad back, δεν σε μπορώ. Ωραία, πάμε για αρχή ένα από εδώ να το δούμε. Έτσι όπως το έχουμε κάνει και τις άλλες φορές. Θέλει καθαρισμό, μπρο. Θέλει όντως καθάρισμα, εδώ τα πάντα θέλει, εδώ. Ελάτε βοηθήστε να σκουπίσουμε λίγο εδώ. Προς το παρόν καθαρίζουμε. Έτοιμος, πάμε. Ανάσα. Πάμε σφιχτά. Σφίξε. Πάμε. Συνέχισε το. Και κάπου εδώ έφτασε το βίντεο στο τέλος του. Αν σας άρεσε, θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας στα σχόλια, εννοείται. Και να αφήσετε και ένα like. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.